Ήταν πάρα πολύ ωραία η διαδρομή μας. Περάσαμε πάρα πολύ ωραία, το ευχαριστηθήκαμε. Παίξαμε το μπάσκετ μας. Από εκεί και πέρα το αποτέλεσμα είναι ικανοποιητικό. Δεν πειράζει, μέχρι εδώ που φτάσαμε είναι πάρα πολύ καλά. Συνεχίζουμε έτσι. Δεν πειράζει. Συνεχίζουμε έτσι. Του χρόνου θα βγούμε πρώτοι, δεν πειράζει. Συγχαρητήρια στις άλλες ομάδες που νικήσανε. Συγχαρητήρια στη δικιά μας ομάδα που φτάσαμε μέχρι εδώ. Και πιστεύουμε ότι του χρόνου θα είμαστε εμείς οι πρώτες. Δυστυχώς σήμερα δεν φανήκαμε εντάξει στις προσδοκίες του παιχνιδιού. Δεν μπορέσαν τα παιδιά να ανταποκριθούν. Πιστεύω από εδώ και στο εξής που ξεκινάει μια άλλη μέρα να προσπαθήσουμε να βελτιώσουμε τα λάθη μας, να δημιουργήσουμε περισσότερες επιλογές καλύτερες για την ομάδα για να παρουσιαστούμε καλύτεροι στο μέλλον. Είμαστε έτοιμες, προετοιμαστήκαμε και περιμένουμε αυτή τη στιγμή τόσο καιρό και πιστεύω ότι ήρθε σήμερα. Θα το σηκώσουμε. Είμαστε τελείως έτοιμες και είμαστε σίγουροι ότι θα παίξουμε όσο το δυνατόν καλύτερα και θα το σηκώσουμε.